για την περίοδο της Χούντας ή δικτατορίας. Ποια ήταν η ηλικία σας τότε? Ήμουν 5 ετών. Και η οικογενειακή κατάσταση? Ζούσα με την οικογένειά μου, τον πατέρα μου, τη μητέρα μου και τα αδέρφια μου, σε ένα μικρό χωριό της Στήνου, την Καρδιανή. Με ποιους τρόπους και πώς αντιληφθήκατε κάποια αλλαγή στο Σύνταγμα τον ερχομό της Χούντας? Ήμουν πολύ μικρός για να αντιληφθώ. Πολύ αργότερα συνειδητοποίησα την εποχή που ήμουν μικρός, τι ζούσα. Ήταν πολύ μετέπειτα. Αλλαγές στην καθημερινότητα? Οι αλλαγές στην καθημερινότητα μέσα σε ένα μικρό χωριό ήταν πολύ μηδαμινές. Αλλά όταν ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε στο σχολείο, που υπήρχαν ορισμένες υποχρεώσεις, όπως το να βγαίνουμε την Κυριακή με τύμπανα και να φωνάζουμε «Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών», να κάνουμε παρέλαση σε όλο το χωριό, πράγμα πρωτόγνωρο για τα πιο μεγάλα παιδιά τότε που δεν είχε ξαναγίνει, και έναν δάσκαλο φοβισμένο, μην γνωρίζοντας τι πρέπει να κάνει. Οπότε αν πράττει το φόβο σωστό. Εμείς τότε σαν παιδιά, είπες στην τρελή χαρά πάμε. Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών, Ελλάς πατρίδα μας την αγαπάμε, τους Έλληνες σαφώς τους αγαπάμε. Τώρα για τη θρησκεία, εντάξει, ο καθένας πίστευε ότι ήθελε και αγαπούσε ότι ήθελε. Στο οικογενειακό περιβάλλον είδατε κάποια αλλαγή? Όχι, απόλυτα κάποια αλλαγή όχι. Δεν υπήρχε σημαντική αλλαγή που να μπορέσω να την καταλάβω τότε. Αργότερα καταλάβαινα ορισμένα πράγματα. Από τις κουβέντες που είχαν οι πιο μεγάλοι, καθότι ήταν ο θείος μου, ο οποίος ήταν και μέντοράς μου, ήταν πρόεδρος εκείνη την περίοδο, αλλά ήταν και όλη τη μεταπολιτευτική περίοδο. Καταλάβαινα ότι δυσανασχετούσε με ορισμένα πράγματα, αλλά όχι να γίνεται αντιληπτό τότε, γινόταν αντιληπτό αργότερα. Με ποιους τρόπους αντιμετωπίσατε τις βίαιες αυτές αλλαγές στο πολιτικό-οικονομικό σύστημα της χώρας? Τότε δεν κατάλαβα τίποτα. Βλέποντας, ένας απλός βίος ήταν σε ένα μικρό χωριό. Δεν μπορούσες να αντιληφθείς κάτι. Όπως στην πόλη, ήταν διαφορετικά. Ήταν εντελώς διαφορετικά. Πιο ήρεμα. Υπήρχε κάποιο μέλος ή κάποιος που γνωρίζατε και βασανίστηκε ή εξορίστηκε? Όχι, δεν υπήρχε κάποιος στο στενό οικογενειακό πλάνο ή αν θέλεις μέσα στον κύκλο αυτού του μικρού χωριού, δεν υπήρχε. Αλλά ακριβώς απέναντι από το μπαλκόνι μου έβλεπα τη Γιάρο. Είναι στο νησί Γιάρος. Και έλεγαν τότε οι πιο μεγάλοι, κάτι κουβαλήσανε, κάτι φέρανε, κάτι γίνεται. Δεν μπορούσες να μάθεις πολλά. Κάτι ακούγατε, αλλά δεν καταλαβαίνετε. Αλλά δεν ήμουν σε θέση να το κατανοήσω τι ακριβώς είχε γίνει. Μάλιστα. Σχετικά με την ελευθερία έκφρασης, δηλαδή με τα τραγούδια, με τα πανηγύρια. Τα πανηγύρια δεν είχαν αλλάξει ουσιαστικά κάτι στα πανηγύρια, γιατί ήταν μια λαϊκή παραδοσιακή μουσική μόνο. Εκείνο που θυμάμαι χαρακτηριστικά, είχε έρθει ένας ξαδερφός μου από τον Πειραιά, ο Αργύρης. Πιο μεγάλος από μένα, ήταν ήδη μαθητής του Τετάρτης Γυμνασίου κάπου εκεί και τραγούδαγε κάποια τραγούδια του Θεοδωράκη. Κάποιοι στίχοι μου άρεσαν και θυμάμαι χαρακτηριστικά να μαζεύουμε ελιές σε ένα χτήμα και να τραγουδάω αυτούς τους στίχους. Απ' το πρωί μες στη βροχή και μέσα στο λιοπί. Αυτό το τραγούδι. Και να θυμάμαι να πετάγεται η αδερφή μου, «Σταμάτα, θα μας πάνε φυλακή». Ήταν και αυτό το περνάγανε πολύ αυτό. «Σταμάτα, θα μας πάνε φυλακή». Ποια ήταν η πολιτική σας θέση απέναντι στη δικτατορία? Τότε δεν είχα θέση. Τι θέση μπορεί να έχεις από 5 χρονών μέχρι 12-13. Κάποια συναισθήματα των μεγαλύτερων που καταλάβατε ότι όταν τέλειωσε? Καταλάβαινες ορισμένα πράγματα, αλλά υπήρχε μια σιωπή, μια φοβερή σιωπή.
εκείνο το διάστημα. Κάποιοι γνωστοί που έφυγαν από την εξορία. Όχι, δεν υπήρχε κάποιος που να έχει μαρτυρία αυτούσια για την εξορία. Κάποια γεγονότα που άλλαξαν τη ζωή των μεγαλύτερων σε σχέση με την περίοδο αυτή. Κάτι οφθαλμοφανές, όχι. Υπήρξαν πράγματα βέβαια, υπήρξαν πράγματα, όπως ας πούμε να μην τούν να μιλήσουν πολύ δυνατά για κάτι που θα θέλανε. Οι ώρες μπορεί να ήταν μέχρι 12 ας πούμε ή μπορούσατε και αργότερα. Δεν είχαμε κάτι που να μας ελέγξει απόλυτα. Γιατί δεν είχαμε ούτε χωροφυλακή στο χωριό, δεν υπήρχε ένας έλεγχος. Παροδικά, αν πέρναγε κάποια φορά ένας νοματάρχης ή κάποιοι χωροφύλακες εκεί. Λοιπόν, συμπεράσματα. Για ποιους λόγους οδηγήθηκε η χώρα σε δικτατορία? Αυτό που μπορώ να κρίνω πλέον ως ενήλικας και έχοντας διαβάσει κάποια κομμάτια της ιστορίας ήταν η πολιτική αστάθεια που ευνοούσε ένα τέτοιο γεγονός. Μην ξεχνάμε ότι ήταν η περίοδος η οποία γεννήθηκα, ήταν μια ασταθή πολιτικά περίοδος για τον τόπο, δεν ήταν η καλύτεροτέρα που θα μπορούσε να πεις για μια δημοκρατία. Πρέπει να κρατήσουμε κάτι από αυτή την περίοδο. Από αυτή την περίοδο εκείνο που πρέπει να κρατήσουμε να μην επαναληφθεί. Να κρατήσουμε ότι πρέπει ό,τι και να γίνεται να ψάχνουμε να βρούμε λύσεις αντί να δημιουργούμε προβλήματα. Και η δημοκρατία, ας πούμε, έχει κάποιο πρόβλημα τώρα αυτή τη στιγμή. Πώς μπορούμε να την προφυλάξουμε? Η δημοκρατία δεν έχει πρόβλημα ποτέ. Η δημοκρατία δεν έχει πρόβλημα ποτέ γιατί μόνο και μόνο ως δημοκρατία είναι η λέξη που τα κλείνει όλα. Είναι η λέξη που πρέπει να έχει, είναι αυτό που δίνει και στο γρήγορο και στον αργό την προτεραιότητα. Μήπως μερικοί την εκμεταλλεύονται την δημοκρατία? Σαφώς την εκμεταλλεύονται, σαφώς δημιουργούν προϋποθέσεις. Αλλά θα έπρεπε όλοι αυτοί οι πολιτικοί μας να κατανοούν τη δημοκρατία, να τη σέβονται, να είναι ενωμένοι για να μπορούν να την έχουν τη δημοκρατία στην ισχύ της. Η σύγχρονη κίνδυνη σε σχέση με την πολιτική πραγματικότητα των τελευταίων δεκαετιών. Σαφώς υπάρχει μια έντονη διαφοροποίηση και υπάρχουν πάρα πολλοί κίνδυνοι. Και αυτό φαίνεται όχι μόνο σε όλες τις δημοκρατικές χώρες. Υπάρχουν ακραίες φωνές οι οποίες δημιουργούν προϋποθέσεις και προβλήματα με μεγάλη έπαρση. Ευνοεί το όλο κλίμα ότι υπάρχει διχόνοια ανάμεσα στους πολίτες και στους πολιτικούς. Ευνοούνται λοιπόν τα αρνητικά στοιχεία της δημοκρατίας. Γιατί η δημοκρατία είναι αυτή που δέχεται όλους. Είναι η μεγάλη αγκαλιά. Οπότε εκεί μέσα δημιουργούνται θέματα τα οποία δεν πρέπει να δημιουργούνται. Παρερμηνεύονται, παραπέουν. Εκεί λοιπόν πρέπει οι πολιτικοί μας να αρθώσουν ανάστημα και να ενωθούν και να έχουν μια σύμπνοια αναμεταξύ τους για να μπορέσουν να προχωρήσουν την κάθε χώρα μπροστά με τα βήματα της δημοκρατίας. Μάλιστα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.